Ο επισκέπτης, μπαίνοντας στο κεντρικό κτίριο του Μουσείου Μπενάκη, συναντά μια ολάνθιστη ανθοδέσμη που είναι αφιερωμένη στην Ειρήνη Καλλιγά και στη συνέχεια συναντά την πρωτομή του Αντώνη Μπενάκη που φιλοτέχνησε ο πολύ σπουδαίος γλύπτης Κωνσταντίνος Δημητριάδης. Η Ειρήνη Καλλιγά ήταν η κόρη του Αντώνη Μπενάκη και ήταν στην ουσία αυτή που συνέχισε το έργο του. Ο Αντώνης Μπενάκης γεννήθηκε το 1873 στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου και πέθανε το 1954 στην Αθήνα. Ήταν γιος του Εμμανουήλ Μπενάκη και της Βυργινίας Χορέμη. Ο Εμμανουήλ Μπενάκης ήδη από τα πρώτα του βήματα στην Αλεξάνδρεια στηρίζει κάθε ελληνική πατριωτική προσπάθεια, στηρίζει τον Ελευθέριο Βενιζέλο στη δράση του στα Χανιά ήδη πριν εκείνος έρθει στην Αθήνα. Ο Αντώνης Μπενάκης, γιος του, είναι και αυτός που συνεχίζει στην ουσία μια πατριωτική δράση υπέρ των ελληνικών δικαίων της εποχής εκείνης και αναφέρομαι στο Μακεδονικό Αγώνα, στη συμμετοχή του ως εθελοντής το 1897, στον πόλεμο του 1997 και ως επίσης εθελοντής στον Βαλκανικό πόλεμο 1912-1913. Ο Αντώνης Μπενάκης φτιάχνει το Μουσείο Μπενάκη στις αρχές της δεκαετίας του 1930 ως μια, θα λέγαμε, απάντηση, μια παράλληλη παρουσία στη γενιά του 30. Μετέχει και εκείνος δηλαδή μέσα από μια προσωπική προσπάθεια για να συγκροτηθεί μια κυβωτός μνήμης, μια εναλλακτική πολιτιστική σκέψη και λειτουργία απέναντι στο τέλος της μεγάλης ιδέας και στο τέλος του αλυτρωτισμού. Σε μια προσπάθεια δηλαδή που θέλει τους Έλληνες πια να οργανώνουν το δικό τους κράτος και η προσπάθεια του Αντώνη Μπενάκη είναι μια προσπάθεια να οργανωθεί και πολιτιστικά το κράτος πια εντός των συνόρων των ελληνικών. Έτσι, με έναν τρόπο πραγματοποιείται εκείνη η φράση της Πενελόπης Δέλτα που θέλει τον Αντώνη Μπενάκη στον τρελαντώνει να είναι τσέπες του γεμάτες θησαυρούς και εκθέτει τους δικούς του θησαυρούς. Εκθέτει δηλαδή τις δικές του συλλογές που είναι πάρα πολύ σημαντικές, που έχει αρχίσει ήδη να τις συγκεντρώνει από την εποχή που ήταν στην Αίγυπτο, με υλικό της Μέσης Ανατολής, αλλά εκθέτει, θα λέγαμε, και ένα πανόραμα της ελληνικής ιστορίας. Ένα πανόραμα από την αρχαιότητα, τα βυζαντινά χρόνια, κυρίως όμως εκθέτει τα νεότερα χρόνια, δηλαδή εκθέτει την περίοδο της Ελληνικής Επανάστασης και το μετά. Εκθέτει δηλαδή μια σειρά από μνήμες που συναντά ο επισκέπτης και που θα λέγαμε ότι είναι με έναν τρόπο πρόσφατες. Μπορεί να μην είναι προσωπικές εμπειρίες των ανθρώπων της δεκαετίας του 30, ωστόσο είναι μνήμες και εμπειρίες των πατεράδων και των παππούδων. Φτιάχνει λοιπόν μια οικειότητα μέσα στο Μουσείο Μπενάκη, μια οικία ατμόσφαιρα στον κάθε επισκέπτη που μπορεί και να βιώνει, συναντά, θα λέγαμε, εμπειρίες της Επανάστασης του 1821 μέσα από φορεσιές, μέσα από ξυλόγλυπτα της λαϊκής τέχνης και λαϊκής παράδοσης, μέσα από στοιχεία του ναυτικού αγώνα. Στη συνέχεια υπάρχουν τεκμήρια από τα χρόνια του 19ου αιώνα και των αρχών του 20ου. Φτιάχνει δηλαδή ο Αντώνης Μπενάκης ένα συγκροτημένο πανόραμα μνήμης, ένα πανόραμα, θα λέγαμε, ελληνικής εμπειρίας, προκειμένου αυτό να λειτουργήσει ως εφόδιο για την κοινωνία της εποχής εκείνης. Κάνει μια πολύ μεγάλη σειρά αγορών και δέχεται όμως και μια πολύ μεγάλη σειρά δωρεών, οι οποίες πραγματοποιούνται μέσα από την εμπιστοσύνη που έχει συγκροτήσει ο ίδιος με την ελληνική κοινωνία και που έχει βάλει στη θέση του προσώπου του πια το ίδιο το Μουσείο Μπενάκη. Παράλληλα, πρικίζει και άλλους οργανισμούς πολιτισμού της Αθήνας, όπως την Εθνική Πινακοθήκη με αγορά έργων και όπως και την Ιστορική Εθνολογική Εταιρεία με αγορά τεκμηρίων του αγώνα του 1821.